Φιλαράκια μου, γεια σας. Σήμερα έχω αποδεχτεί ένα challenge με 3 τεχνητά. Ποια είναι αυτά? Είναι αυτοί εδώ οι 3 χρωματισμοί. 1, 2, ματ, 3. Πάμε να δούμε το challenge και επιστρέφουμε. Λοιπόν, συζητάγαμε πριν με το φίλο τον Δημήτρη και μου λέει, Γιώργο, εντάξει, βγάζεις, μου λέει, με εκείνα τα χρυσά, μου λέει, οκ, όλα καλά, αλλά μου λέει, σε προκαλώ, θα το πει μόνος του, να δούμε τι δυνατότητες έχεις με λίγο πιο ιδιαίτερα χρωματάκια. Τι λες, το δέχεσαι? Χωρίς να σας τα δείξω. το δέχομαι το challenge. Είσαι έτοιμος? Έτοιμος. Πάμε. Την κάτσαμε τη βάρκα. Η αλήθεια δεν τα έχω ψαρέψει εκεί σε εκείνο το μέρος που Πάμε. πάω. Θα τα ψαρέψουμε όμως. Το δέχομαι. Πάμε. Και αφού επιστρέψαμε λοιπόν, έχω μόνο αυτά τα 3 τεχνητά. Βλέπετε η κασετίνα είναι άδεια εντελώς. Αν γουστάρεις challenge, γράψε στα σχόλια τι θες να κάνω και θα διαλέξω ένα challenge ωραίο και θα το κάνω. Κάνε like, subscribe και φύγαμε για ψάρα. Λοιπόν, έχω μόνο μέσα φλωροκάρμπον, τις παραμάνες μου, το πενσάκι μου, τη μεζούρα μου και τίποτα άλλο. Έχω και το powerbank. Πάμε. Λοιπόν, παιδιά, το challenge είπαμε είναι με 3 τεχνητά. 3 έχω στην κασετίνα μου. Δεν έχω επιπλέον. Θα ψαρέψω με αυτά. Θα διαλέξω το Intruder το 51S που είναι και το κύριο τεχνητό που θα ψαρέψω. 5,8 γραμμάρια. Πάμε να δώσουμε πόνο. Ο καιρός για το συγκεκριμένο μέρος δεν με βοηθάει. Είναι ακόμα ένα challenge για μένα αυτό. Τα νερά είναι πάρα πολύ καθαρά. Δεν είναι καθόλου ανακατεμένα, όπως εμένα μου αρέσουν. Τίποτα, έχει άπνοια. Για να δούμε. One eternity later. Και το πρώτο ψάρι, μια πέρκα. Και από πίσω ακολουθούσαν κάτι όμορφοι σαργοί. Ω! 1-0. Για να δούμε, πώς πιάσουμε το σαργό. Ήρθε ένα λαβράκι, παιδιά, με χτύπησε και δεν με πήρε. Ήρθε η ώρα να βάλω το τεχνητό νούμερο 2. Μία πέρκα, παιδιά. Ένα λαβράκι που αστόχησε, δυστυχώς μπροστά στα πόδια μου. Αυτή τη στιγμή αυτό που με βοηθάει πάρα πολύ είναι η συννεφιά, για να βάλω έτσι χρώματα αντίθεσης.
να βάλω αυτό το ματ. Για να δούμε. Τα ψάρια είναι πάρα πολύ δύσκολα, ειδικά τις πρώτες πρωινές ώρες. Όμως στη συνέχεια θα βρίσκω και κάτι γίνεται. Πήρα ένα βάρεμα. Έλα. Λοιπόν, είμαστε εδώ, συνεχίζουμε. Το challenge προς το παρόν δεν πάει καλά. Δύσκολος ο καιρός. Δύσκολα τα ψάρια σήμερα. Παίρνω βαρέματα, ψάρια δεν πιάνω. Εννοείται ότι ό,τι ψάρι πιάσω θα το απελευθερώσω, όσο και μεγάλο να είναι. Δοκιμάζω διάφορες πλεύσεις, αργές, γρήγορες, με τζέρκ, με παύσεις. Τα ψάρια δεν δείχνουν καθόλου ενεργά, αν και στην αρχή μου έδειξε ότι ίσως έχει ψάρια. Θα δείξει. Δεν βλέπω να με ακολουθούν καθόλου ψάρια. Καθόλου όμως. Βλέπω μέσα κεφαλόπουλα αρκετά. Για τη μεριά εδώ που δεν τα συναντάω καθόλου σχεδόν. Θα αλλάξω τεχνητό. Θα αλλάξω πάλι τεχνητό, το τρίτο κατά σειρά. Αυτές τις επιλογές έχω. Για να δούμε τι θα δούμε. Πορτοκαλί τεχνητό, μαύρη ράχη, όπου φαίνεται πολύ μακριά το τεχνητό. Τρομερή αντίθεση. Ωραίο. Και ασημεί λεπτομέρειες. Ο καιρός δεν θα αλλάξει. Θα μείνει όπως είναι.
Αυτό με δυσκολεύει πάρα πολύ, γιατί όπως έχω πει, κάποιες μεριές δουλεύουν με καιρό. Αυτή εδώ η μεριά που ψαρεύω τώρα δουλεύει με καιρό. Τα ψάρια, εκτός από το να φάνε, έχουν και την τάση να διώχνουν, προστατεύοντας την περιοχή τους. Και μάλλον εκεί στοχεύω σήμερα, γιατί δεν τα βλέπω ρεξάτα. Άρα ίσως κάποιο ψάρι, αν δεν είναι περαστικό και δεν ψάχνει φαγητό, ίσως να με τιμήσει θέλοντας να διώξει το τεχνητό μου. Κάτι έχω πιάσει. Τέλεια. Αυτό περίμενα. Λοιπόν, παιδιά, μια δράκαινα. Το νου σας και προσοχή μεγάλη, γιατί έχει δηλητήριο. Ωραία. Έπιασα και με αυτό. Το challenge δεν λέει τι ψάρια να πιάσω. Το challenge λέει να πιάσω απλά ψάρια. Τελεία. Θα δοκιμάσω και λίγο σταθερή ανάκτηση. Πολλές φορές λέω πάμε για σαργούς, πιάνεις λαβράκια. Πάω για λαβράκια, πιάνεις στήρες. Πάω για συναγρίδες, πιάνεις μαγιάτικα. Η θάλασσα ποτέ δεν ξέρεις τι θα σου δώσει. Έχω πει πολλές φορές πάω για σαργούς με λανούρια και μόνο αυτά δεν έχω πάρει. Στον τόπο που υποτιθέμενα ότι ξέρω και τον ψαρεύω. Κάθε μέρος έχει την εποχή του που δουλεύει και αναλόγως και τα ψάρια που μπαίνουν. Για να έχουμε άποψη για έναν τόπο πρέπει να τον έχουμε ψαρέψει όλες τις εποχές, όλο το χρόνο, για να πούμε ότι ξέρουμε. Θα γυρίσω στο πρώτο μου χρώμα πάλι και βλέπω. Είμαι στο ίδιο σημείο, δεν έφυγα. Θέλω να τεστάρω, παιδιά, αν παίζει ρόλο πραγματικά το χρώμα ή όχι. Θα κάνω 3-4 βολές το πολύ, δεν υπάρχει λόγος για παραπάνω. Αν υπάρχει ψάρι και τρώει ή θέλει να διώξει, σίγουρα θα το πάρω. Το προηγούμενο χρώμα ήταν απλά για ελιστερό, δεν είχε αντανακλάσεις, βερνίκι μόνο. Αυτό που έχω βάλει τώρα έχει αντανακλάσεις. Έχω επιλέξει και δύσκολη μέρα. Μάλλον. Άφησα λίγο το τεχνητό να κατέβει. Θα δοκιμάσω και πιο γρήγορη ανάκτηση με παύσεις. Βλέπετε οι παύσεις που κάνουν αρκετά μεγάλες. Αφήνω το τεχνητό να δουλέψει. Και προχωράω. Προχωράω λοιπόν. Δύσκολη μέρα, πολύ. Πάρα πολύ. Τα ψάρια είναι ανενεργά εντελώς.
Έχει ψάρια, απλά είναι παιδιά ανενεργά. Όταν μιλάμε ανενεργά, ούτε κάνουν την κίνηση. Απλά ακολουθούν, έχουν αρχίσει και ακολουθούν μάλλον, γιατί τόση ώρα δεν ακολουθούσε τίποτα. Έχω αλλάξει κομμάτι. Όταν λέμε δεν ακολουθούσε τίποτα, τίποτα. Στην αρχή μόνο αυτό που είπα, ότι έπιασα, έπιασα την πέρκα και με χτύπησε και ένα λαβράκι έξω. Δεν πιάστηκε. Δυστυχώς δεν μετράει αυτό το challenge. Θα ανέβω εδώ και στα βραχάκια. Ή όχι. Θα φάω νερό. Απ' έξω λίγο στο πλάι. Θα ανέβω σε αυτά τα βραχάκια. Εδώ είσαι. Μια χαρά είσαι. Πάνε μίλα της. Πήρα, αυτό είναι πέρκα. Νάτι. Και ακολουθεί και άλλη μία από πίσω. Εδώ. Πέρκα challenge μάλλον. Πολλές φορές τα ψάρια κρύβονται κοντά στα βράχια, όσο και παραλία να έχει. Πήρα. Είναι ασημείο αυτό. Είναι ασημείο αυτό το ψάρι. Τι είναι? Συναγρίδα μικρή. Yes. Κοιτάξτε τι όμορφη. Τέλεια. Λοιπόν, μάλλον η μέρα αρχίζει γίνεται καλύτερη. Θα σε αφήσω γρήγορα. Έφυγες. Λοιπόν, παίζω εδώ μπροστά στα βράχια. Έχει ζωή εδώ, από ό,τι φαίνεται, περισσότερο. Αναζητώ μεγαλύτερα ψάρια, εννοείται, να κερδίσω το challenge. Μάλλον το έχω κερδίσει. Με πήρα ένα βάρεμα μπροστά στις πέτρες. Να, κι άλλο. Να το, με πήρε. Λοιπόν, έχω πιάσει όμως με 2 από τα 3 τεχνητά ψάρια. Δεν το έχω κερδίσει ακόμα 100%. Έλα. Το ψαλιδάκι γιατί το έχω? Για ομορφιά. Πες. Τέλεια. Λοιπόν, κάναμε μπιπ. Άφησα το τεχνητό, κατέβηκε πάρα πολύ. Και μάλλον θα μείνω με 2 τεχνητά πολύ σύντομα. Πολύ σύντομα. Και μόλις έκοψα το τεχνητό, δυστυχώς θα μείνω με 2. Μόλις έδεσα, έκοψα το τεχνητό μου
τη μία επιλογή από τις τρεις που είχα. Συνεχίζω με 2. Δυσκολεύει. Για να δούμε. Την πάτησα, παιδιά. Το ξέρω ότι είναι ρηχοπατιά εδώ, ότι δεν έχει πάνω από 1,5 μέτρο εκεί πέρα. Το τεχνητό βυθίζεται αρκετά γρήγορα. Παρ' όλα αυτά την πάτησα και εγώ. Όλοι την πατάμε. Έχει και σκαλώματα το μέρος. Είναι πετρώδης ο βυθός. Δεν μου σκάλωσε στην ανάκτηση. Μου σκάλωσε γιατί έκανα βολή και απλά το άφησα να κατέβει. Δεν υπολογίσα σωστά. Νομίζω ότι κερδίζω το challenge, παιδιά. Πιάνω και με το τρίτο τεχνητό ψάρι. Ένα σαρκουδάκο. Yes. Έλα εδώ. Μόλις κέρδισα, παιδιά, το challenge. Έπιασα και με τα 3 τεχνητά ψάρι. Δεν έχει σημασία τι. Έχουμε πιάσει και διάφορα. Έχουμε πιάσει συναγρίδα. Έχουμε πιάσει πέρκα, δράκαινα. Για να δούμε. 2 τεχνητά, παιδιά. Εσείς τι θα κάνατε? Αν δεν είχατε άλλα, θα ψαρεύατε με 2 ή 3 και θα προσπαθούσατε να πιάσετε. Δεν είναι πάντα απαραίτητο να έχετε 50 τεχνητά πάνω σας. 3 διαφορετικούς τύπους. Είτε κάποιο pencil, ίσως 2-3 πλανάκια. Εγώ έχω μόνο τεχνητά. Sinking. Μ' ακολουθεί πάλι μια πέρκα. Είναι, ναι, πέρκα είναι. Κοιτάξτε τώρα τι έχω πάθει. Την πατάω, ξέρω, είπα ότι είναι ρηχό το μέρος, μου πιάνεται, πάω λίγο λοξά, το ξεπιάνω. Και στην αμέσως επόμενη βολή πιάσιμο. Ωραίος, Άφησα το τεχνητό να κατέβει, δεν σηκώσα ψηλά το καλάμι. Την πάτησα. Μάλλον έχω πιαστεί και με τις 2 τις αλλαγές. Θα αναγκαστώ να κόψω. Παιδιά, τέλεια. Και μόλις μείναμε με ένα τεχνητό. Φανταστικά. Εξαιρετικά. 0 επιλογές, μάλλον 1. Τώρα έγινε φανταστικό. Τέλεια. Ωραία, πάμε.
Έχω μείνει με ένα τεχνητό. Με ένα. Ευτυχώς πρόλαβα να κερδίσω το challenge. Είναι πάρα πολύ νωρίς. Θα συνεχίσω αναγκαστικά με αυτό το ένα μου τεχνητό και φύγαμε. Εδώ είμαι. Συνεχίζω με ένα τεχνητό. Από ό,τι απέμεινε δύσκολο, παιδιά, το challenge. Πολύ. Πολύ δύσκολο, γιατί μόλις έχω μείνει με ένα τεχνητό. Έπιασα και με τα 3 ψάρια. Δεν έχει σημασία μικρά ή μεγάλα. Αυτό δεν μπορούμε να το ξέρουμε, αν θα πιάσουμε μικρά ή μεγάλα. Σημασία έχει ότι έπιασα και με τα 3. Κάποια δούλεψαν περισσότερο, κάποια λιγότερο. Έδωσα ίσες ευκαιρίες σε όλα τα τεχνητά. Ένα τεχνητό έχει μείνει που δεν είχα πιάσει ψάρι και ήταν αυτό εδώ. Έπιασα τελικά ένα σαργουδάκι. Και συνεχίζω. Ένα ακόμη ψάρι, παιδιά. Και είναι σαργός. Και αυτός είναι και ο μεγαλύτερος έως τώρα. Θα το μετρήσουμε πόσο είναι. Εγώ υπολογίζω ότι είναι γύρω στα, όχι πάνω από 15 εκατοστά. Είναι 16, 17, 18, 17 εκατοστά. Ωραίος. Μου φύγε από τα χέρια. Τώρα έλα, φύγε. Μπορώ να τον πιάσω κιόλας. Θα επιστρατεύσω το καλάμι, να τον σπρώξω, γιατί εδώ δεν μπορώ να κατέβω. Έλα. Έλα, έφυγες. Καλέ μου σαριέ. Έλα. Έφυγε. Τέλεια, συνεχίζουμε. Λοιπόν, έφερα και έναν σαργό από πάνω. Αεροπλανικό. Έλα. Λοιπόν, πού είμαι τώρα? Είμαι από ύψος. Πολύ. 10 μέτρα. Λοιπόν. Κάνω βολή. Τα ψάρια είναι ενεργά. Κυνηγάνε σαν τρελά. Πολλές αστοχίες. Τα βλέπω.
Έχω πάρει 4-5 αστοχίες. Έπιασα και ένα σαργό από εδώ από τα ψηλά. Κοιτάξτε παιδιά πόσο ψηλά είναι. Ωραίο, Πα. Τεινάζω πολύ δυνατά το δόλωμά μου, απλά το φέρνω αργά. Λοιπόν, τα ψάρια μας κατάλαβαν εδώ 1000% και θα πάω παρακάτω αρκετά. Λοιπόν, έχουμε έρθει σε άλλο ένα κομματάκι. Δεν μου έχει μείνει πολύ ώρα ακόμα ψάρεμα. Θέλει έντονες ανακτήσεις, μάλλον έντονα τζέρκ. Σε εκείνο το κομμάτι βρήκα πολλά ψάρια, δεν με πήραν όμως, μόνο ένα. Είχα πολλές αστοχίες. Πολλές αστοχίες. Εδώ είναι πάρα πολύ ρηχό. Όταν λέμε πάρα πολύ, το άφησα, πιάστηκε φάση. Και κοιτάμε πως έχει μια πέτρα. Δεν βλέπω βέβαια τέρμα μέσα τι γίνεται. Αλλά καταλαβαίνω που ψιλοακουμπάω κάτω. Νάτος και ο Σπάρος. Νάτος και ο Σπάρος. Καλώς το να. Ωραιότατος. Ποικιλία παιδιά. Ψαρεύουμε λοιπόν. Ναι. Βρήκαμε τον κύριο Πέτρο, ναι. Και μας έκανε δώρο αυτά τα φανταστικά πράγματα που φτιάχνει πέτρα. Ναι, εσύ ψαρεύεις μέσα, εγώ ψαρεύω έξω, ναι. Φανταστικά. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Το πήραμε και το δώρο μας. Τον ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Πέτρο. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, ο κύριος Πέτρος εδώ πέρα. Φανταστικός άνθρωπος. Μιλήσαμε. Μου έκανε δώρο αυτή την πέτρα με το κοχύλι πάνω. Παιδιά, κοιτάξτε. Χειροποίητο. Κύριε Πέτρο, άμα δεις το βίντεο, σε ευχαριστώ. Πήραμε το δωράκι μας. Ελπίζω να είναι γούρικο. Θα είναι. Και επιστρέφουμε στο challenge λοιπόν. Το έχουμε κερδίσει παιδιά ήδη. Ήταν να πιάσουμε και με τα 3 τεχνητά ψάρια. Πιάσαμε. Και πιάσαμε και ποικιλία.
Παιδιά, δεν θα ψαρέψω πολύ ακόμα. Ίσως να κάνω 10-15 βολές. Έχω περπατήσει 2 χιλιομετράκια. Ίσως να ρίξω κάποιες βολές από το σημείο που άρχισα. Εδώ πέρα είναι το μέρος πάρα πολύ ρηχό. Παιδιά, τι να σας πω, ότι κάνει για τεχνητά, αυτό είναι ανάλογο στην εμπειρία του καθενός. Το βλέπετε πόσο ρηχό είναι. Αν ξεχαστείς, όπως ξεχάστηκα εγώ τις προηγούμενες 2 φορές και δυσκόλεψα το challenge. Βέβαια τώρα έχω ανέβει σε ένα βράχο, γι' αυτό έχω και το καλάμι μου χαμηλά. Σε άλλη περίπτωση θα το έχω ψηλά, όπως είδατε και πριν στην παραλία το καλάμι μου το έχω ψηλά. Πήρα. Το πήρα. Λοιπόν, το πήραμε, σαργός είναι. Νάτος. Σιγά και θα σε αφήσω. Έφυγες. Θα κάνω και μια βολή αριστερά και θα προχωρήσω. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε και μια συναγρίδα. Μικρή εννοείται. Τι όμορφο ρε φίλε ψάρι. Κάτσε καλή μου. Παιδιά, θα προσπαθήσω να τη βγάλω όσο καλύτερα μπορώ, εννοείται, χωρίς να τραυματίσω. Απ' όλα έχει ο Μπαξέ σήμερα. Ακόμα ένα ψαράκι. Ψαργός. Κι άλλο ψάρι, παιδιά. Γύλος. Παιδιά, εν τέλει τα πιάνει όλα. Το τεχνητό και ο χρωματισμός. Έλα. Λοιπόν, παυσούλες. Γρήγορη ανακτησούλα. Είναι πιο δραστήρια τα ψάρια. Έχω κάνει μια μεγάλη παύση τώρα. Να το πήρα. Ορίστε. Εντάξει παιδιά, σήμερα έχει πολύ μικρά ψάρια. Τι να κάνουμε, αυτές οι μέρες θα υπάρχουν. Εννοείται. Έφυγες. Αν η μέρα είχε λίγο παραπάνω αέρα και κύμα,
βασικά πιο πολύ κύμα για να ανακατέψει λίγο τη θάλασσα. Πιστεύω ότι θα είχαμε μεγαλώσει λίγο σε ψάρια. Παρ' όλα αυτά πάμε καλά. Λοιπόν, είμαι πάνω στα κάγκελα. Και έπιασα σαργό. Και η σαργή στα κάγκελα. Έλα. Και η σαργή στα κάγκελα, παιδιά. Εδώ είσαι. Στα κάγκελα. Παιδιά, το ψάρεμα τελείωσε. Μείναμε με ένα τεχνητό. Βγάλαμε ψαράκια, η αλήθεια είναι. Δυσκόλεψα και εγώ το challenge γιατί σε αυτόν τον τόπο δεν έχω δοκιμάσει ποτέ αυτά τα χρώματα. Είδα τελικά ότι και αυτά δουλεύουν. Είδατε επίσης ότι αν μείνετε ή αν έχετε 3 τεχνητά, 2 τεχνητά, 1 τεχνητό όπως εγώ που στο τέλος κατέληξα μόνο με αυτό, θα πιάσετε ψάρια εν τέλει. Τα ψάρια δραστηριοποιήθηκαν αργότερα όσο ζέστανε κι άλλο η μέρα. Το βασικό είναι ότι κερδίσαμε το challenge. Αυτό έχει σημασία. Τον εξοπλισμό μου το ξέρετε πλέον. Τσουρινό για ELF 0,6-7 γραμμάρια. Ranger 2000S. Nima Ita 4 τσουρινόγια. Fluorocarbon Explorer 0,16. Αν γουστάρετε challenge, γράψτε στα σχόλια. Μην ξεχάσεις like και subscribe.